Πάμε να ακούσουμε και το Μητροπολίτη Λάρισας, παρακαλώ πάρα πολύ. Στο τι είπε, για να ακούσουμε. Εάν υπήρχε μόνο θέμα νομικής ρύθμισης σχέσεων ομόφυλων ζευγαριών, η Εκκλησία θα έλεγε πολύ λίγα, όπως είπε στο Σύμφωνο Συμβίωσης, όταν αυτό επεκτάθηκε στα ομόφυλα ζευγάρια. Μου κάνει εντύπωση στο γεγονός ότι αναπτύσσεται μια συζήτηση που πολλές φορές υπάρχουν και ψευδοδιλήμματα και ψευδοεπιχειρήματα. Όπως, ας πούμε, αυτό που αναφέρθηκε πριν, το τι θα γίνει σε περίπτωση που ένας από ένα ομόφυλο ζευγάρι έχει υιοθετήσει παιδί και πεθάνει, γιατί να μην πηγαίνει αυτό αυτόματα στον σύντροφο ή στην σύντροφό του. Για τα ετερόφυλα ζευγάρια που προσέρχονται σε δεύτερο γάμο έχοντας παιδιά από πρώτο. Τα παιδιά του ενός ή του άλλου δεν υιοθετούνται αυτόματα από τον άλλον, και σε περίπτωση που πεθάνει αυτός ο ένας μάλλον από τους δύο, τα παιδιά του δεν πηγαίνουν αυτόματα στον ή στην σύντροφό του. Ως προς το εάν υπάρχει πιθανότητα να ψηφιστεί αυτό το οποίο κυοφορείται, σας λέω ότι πάντα οι βάρβαροι περνάνε στους αρκοπύλες. Ως προς το αν θα βαπτίσουμε ένα παιδί ή όχι, η Εκκλησία έχει ξεκαθαρίσει ότι τα παιδιά είναι αντικείμενο σεβασμού και δεν μπορούμε να αρνηθούμε το βάπτισμα στο παιδί αυτό. Έχω σχέση με αυτούς τους ανθρώπους, τους γνωρίζω. Ξέρω πολλές φορές και πώς σκέφτονται και τον αγώνα που κάνουν και τα διλήμματα που αντιμετωπίζουν, και τους δεχόμαστε ως δικούς μας ανθρώπους, έτσι. Ωραία, δεν τους δικαιολογούμε, αλλά από εκεί και μετά δεν τους έχουμε και απέναντί μας. Να παίρνει μέρος στα μυστήρια. Μπορεί να εξομολογείται. Μπορεί να μεταλαμβάνει τον αχράντον μυστηρίο. Αυτό αφήστε το. Αυτό αφήστε το λίγο. Γιατί? Ναι, μην το λέτε. Δεν τον ρωτάει ο ιερέας, είσαι ετερόφιλος. Ποτέ. Ή ομόφιλος. Ποτέ. Μπορεί να υποκλέψει τη θεία κοινωνία. Μπορεί να υποκλέψει τη θεία κοινωνία, ναι. Πάλι καλά, λοιπόν.